Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Είμαι έτοιμος να χάσω την παρθενιά μου. Είσαι έτοιμος να χάσεις την παρθενιά σου? Είμαι έτοιμος να χάσω την παρθενιά μου στο τιμόνι. Α, δεν έχεις ξαναπάρει? Όχι. Αλήθεια? Α, ωραία. Μια φορά. Α, σημειωτέων, εγώ πριν το πήρα. Δεν φαίνεται, δεν έχουμε αποδείξει, αλλά το πήρα, πείτε. Το πήρε. Εντάξει. Λοιπόν, συμπλέκτης τέρμα αριστερά. Πάντα συμπλέκτη. Είναι στο νεκρό. Ναι, πάντα τέρμα συμπλέκτη. Τέρμα μέσα. Πάλι πρώτη. Τέρμα αριστερά και πάνω. Πάντα λίγο. Μπράβο, Ηλία. Ωπ, φοβάμαι. Έτοιμος! Με βλέπετε το μαλάκας. Τι κάνει? Θα το στο καρφώσει. Εντάξει. Αφήνω συμπλέκτη. Πάντα κάνεις λίγο. Πρόσεχε, μην πατάς πολύ γκάζι. Ηλία, θέλω χέρι στο παράθυρο. Χέρι στο παράθυρο. Έτσι. Έσβησε, γιατί έσβησε? Ρε μαλάκα. Για να ανοίξει. Συμπλέκτη. Μικρά. Βάλε πίσω. Πάει προς τα πίσω. Πάει προς τα πίσω. Φίλε, το αυτοκίνητό σου είναι πολύ καλύτερο από τον πατέρα μου. Μαλάκα, Ντάγκλας. Σημαίνει εκράμμα. Το συζητάτε, άντε. Έλα, γκάζωσε. Αυτός ρε. Δεν κάνει να το σκηνάς. Όχι, πιέσαι. Συγχαρητήρια. Ευχαριστώ. Είσαι καταπληκτικός.